Αγαπητοί τηλεθεατές, χαίρετε. Δεν φτάνουν οι πόλεμοι που υπάρχουν σε όλο τον πλανήτη. Οι αρρώστιες που δεν θεραπεύονται, όπως το AIDS και κάποιες άλλες αρρώστιες, καρκίνοι και άλλες, δεν φτάνουν τόσες απειλές από τα δηλητήρια τα οποία εκπέμπουν εργοστάσια, πολεμικές βιομηχανίες, από τα καυσαέρια των αυτοκινήτων που ρίχνουν κατόπιν τα σύννεφα όχι καθαήρη βροχή, αλλά όξινη βροχή που γίνεται μια άλλη πληγή του Φαραώ. Έχουμε τελευταία και το μεγάλο πρόβλημα των τοξικών ουσιών, τις οποίες έχουν ενταφιάσει σε πολλά μέρη της πατρίδας μας. Λέγουν κάποιες στατιστικές ότι πάνω από 25 περιοχές της πατρίδας μας έχουν υποστεί βλάβη, και το έδαφος έχει υποστεί βλάβη, και το έδαφος και το νερό το υπόγειον, και στη συνέχεια τα φυτά, τα λαχανικά, τα ζώα τα οποία τρώγουν αυτά τα χορτάρια, οι άνθρωποι που καταναλώνουν αυτές τις τρόφες των λαχανικών ή του γάλακτος και του κρέατος, ώστε να παρουσιάζεται ακόμη και στο μητρικό γάλα, να παρουσιάζεται κάθε είδους δηλητήριο από αυτή την μόλυνση του περιβάλλοντος. Δεν είχαμε άλλες χρονιές τέτοιους μπελάδες το κεφάλι μας. Δεν γνωρίζει κανείς πού βαδίζει η ανθρωπότητα. Βέβαια γνωρίζαμε πως κάποιοι αντικυκλώνες σε κάποια μέρη, στην Ασία ή στην Ευρώπη, έφερναν καταστροφές με ανέμους και πλημμύρες. Δεν γνωρίζαμε και στον τόπο μας τέτοιες λεγόμενες θεομηνίες, βιβλικές λεγόμενες καταστροφές. Κάποιοι τις αποδίδουν σε φυσικά και μόνον αίτια και αγνοούν ότι υπάρχει και ο τεχνίτης του σύμπαντος, ο Θεός, ο οποίος ξέρει τι γίνεται σε αυτόν τον κόσμο. Όλος ο κόσμος είναι σαν ένα σπίτι και ξέρει ο ξενοδόχος που μας φιλοξενεί τι συμβαίνει στον κόσμο και γιατί. Δεν μπορούμε όμως πολλές φορές να εξιχνιάσουμε τις βουλές του υψίστου. Δεν αγνοούμε ούτε περιφρονούμε την επιστήμη και της μετεωρολογίας και της φυσικής και την τεχνολογία και την κάθε επιστήμη, όπως την πυρηνική επιστήμη, η οποία μπορούσε να προσφέρει, όπως και προσφέρει, υπηρεσίες στον τόπο, στην γη, την ταλέπορη αυτή γη, η οποία, παρότι χαρακτηρίζεται ταλέπορη από τα πολλά δεινά τα οποία την μαστίζουν σαν άλλες πληγές του Φαραώ, παρά ταύτα ομολογούμε ότι εδώ είναι ο μοναδικός ίσως παράδεισος, έστω στο ηλιακό μας σύστημα, ίσως και στο σύμπαν, και ότι εδώ υπάρχουν συνθήκες ζωής. Δεν έχουμε ανακαλύψει αλλού. Έως ότου ανακαλύψουμε, εάν ανακαλύψουμε, θα πούμε ότι υπάρχει και αλλού ζωή. Τώρα, μόνον εδώ υπάρχει. Τι μας έχει πιάσει όμως? Μανία καταστροφής, αυτοκαταστροφής. Οι πάντες παντού δουλεύουμε, κανένα δεν ξέρω, δουλεύουμε για την καταστροφή του πλανήτη. Από την ώρα που ξυπνάμε, που νυπτόμεθα με τα σαπούνια, τα απορρυπαντικά, την ώρα που η νοικοκύρα βάζει όχι την καλή μπουγάδα με το κοφίνι και τη στάχτη και τα άλλα που γνώριζε στο χωριό, αλλά με τους τόνους των απορρυπαντικών, την ώρα που αρχίζουν τα εργοστάσια να λειτουργούν και εκπέμπουν αυτές τις αναθυμιάσεις που προξενούν τις όξινες βροχές, την δηλητηρίαση του περιβάλλοντος, την ώρα που πετούν οι άνθρωποι στο δρόμο πλαστικές σακούλες και πλαστικά παιχνιδάκια και αντικείμενα που νεκρώνουν και δηλητηριάζουν το έδαφος, την ώρα που δεν λαμβάνουμε μέρημνα και τόση
ως ετή χύνονται μέσα στη θάλασσα ή σε λίμνες ή σε ποτάμια, νεκρώνονται τα νερά και οι λίμνες και οι θάλασσες και κινδυνεύουν να γίνουν νεκρές, ώστε να μην φιλοξενούν πλέον την ομορφιά της ζωής, της δημιουργίας του Θεού που τα πάντα έπλασε καλώς λίαν. Ξυπνάμε κάπου-κάπου όταν έχουμε μια έξαφνη νεροποντή και θύελα και έτσι λέμε, α, πρέπει να βάλουμε λίγο μυαλό, κάτι συμβαίνει, κάτι φταίει και ο Θεός μας αφήνει. Μερικοί δεν μπορούν να ερμηνεύσουν πώς είναι δυνατόν ο Θεός της αγάπης να επιτρέπει αυτές τις καταστροφές και πλήμμυρες και θεομηνίες και σκοτωμούς και αφανισμούς και ηφαίστεια και σεισμούς, και λένε, α, δεν είναι από τον Θεό αυτά. Α, ο Θεός δεν έχει καμία σχέση με αυτά. Επομένως, πλάθουν εν διαφελία τους άλλων θεών, των κακών θεών, που είναι βλασφημία, ώστε να αποδώσουν σε κακό Θεό και σεισμούς και πλημμύρες και πυρκαγιές και ηφαίστεια και καταποντισμούς και αρρώστιες και κατακλυσμούς. Κακός Θεός όμως δεν υπάρχει. Αυτό είναι μία πλάνη, είναι μία μεγάλη αίρεση. Υπάρχει μόνο ο καλός Θεός. Πώς γίνεται λοιπόν και αφήνει ο καλός Θεός να γίνονται όλα αυτά? Θα μας απασχολήσει σε άλλη ομιλία. Πώς συμβιβάζεται, πώς συνδυάζεται η αγάπη του Θεού, η πρόνοιά Του και όλα αυτά τα δεινά που έγινε. Μας αγαπάει ο Θεός, βεβαίως μας αγαπάει. Τότε γιατί έμειναν τόσες φτωχές οικογένειες στον δρόμο, χωρίς σπίτι, χωρίς έπιπλα, χωρίς πράγματα, χωρίς ζώα, χωρίς τους αγρούς, χωρίς το εισόδημά τους? Άρα δεν είναι ο Θεός Θεός της αγάπης? Είναι ο Θεός ο σκληρός, ο τιμωρός, κάποιος άλλος Θεός? Υπάρχει μία σύγχυση και θα δώσουμε σε άλλη ομιλία μία πολύ λεπτομερέστατη απάντηση βάση της Γραφής και των Αγίων Πατέρων που εγνώρισαν εν πνεύματι Αγίο τι έλεγαν οι Άγιοι Πατέρες, που τα αγνοούν πολλοί δάσκαλοι και ακαδημαϊκοί σήμερα. Τα αγνοούν. Δεν άνοιξαν να διαβάσουν Χρυσόστομο, Βασίλειο, Γρηγόριο, Μεγάλους Πατέρες και λένε άρρητα ρήματα. Και κινδυνεύουν να κάμουν τον αληθινό Θεό, να τον παραστήσουν σαν ένα Θεό Ινδουιστικό, απαθή, σαν το Βούδα που κάθεται και περιμένει να πάμε εκεί να μας σώσει. Πως δεν είναι ο Θεός της αγάπης που σαρκώνεται και σταυρώνεται για μας, που θέλει και εμείς να κενωθούμε και να συσταυρωθούμε? Και πως γίνεται η δική μας κένωση και συσταύρωση? Εάν δεν πονέσουμε, εάν δεν πικραθούμε λίγο, εάν δεν αφυπνιστούμε λίγο από ένα ράπισμα που έρχεται από την Θείαν Βουλή, που επιτρέπει η Θεία Βουλή, πώς γίνεται λοιπόν να κενωθούμε και να συσταυρωθούμε, να πονέσουμε, να αποθάνει ο παλαιός άνθρωπος και να αναστηθούμε καινούργιοι άνθρωποι συν Χριστώ εν Χριστώ? Όταν φτάνουμε σε μια κατάσταση πορώσιος, σε μια κατάσταση αμετανοησίας, τι θα θέλατε αγαπητοί ακροατές, να κρυφτεί τελείως ο Θεός και να μας εγκαταλείψει, να πάμε από το κακό στο χειρότερο? Όταν βλέπει ο Άγιος Θεός όλη αυτή την βαβυλωνία, τη σαρκολατρία, την εγκληματικότητα, την απιστία, την ασέβεια, την αθλειότητα, θα μείνει λοιπόν ο αγαπών απαθής Θεός? Ή θα μας αγκαλιάσει με το αγκάλιασμα της παιδαγωγίας, ώστε να ανοίξουμε τα μάτια μας και να αλλάξουμε γραμμή πορείας? Αυτήν την έννοια έχουν εν συνόψη, πολύ ελάχιστο είπα τώρα προλογικά, αυτήν την έννοια έχουν κάποιες θεομηνίες που λέμε δεν είναι θεομηνίες. Ο Θεός δεν οργίζεται σαν άνθρωπος. Ο Θεός μας αγαπά, αλλά η αγάπη του Θεού είναι αγάπη καινοτική, αγάπη που σταυρώνεται, και αυτή η αγάπη είναι που ζητάει να αποδώσουμε και εμείς τον Κύριο. Αυτή την αγάπη, να κενωθούμε, να συσταυρωθούμε. Και αν εμείς δεν συσταυρούμεθα και δεν κενούμεθα με ταπείνωση, με την υπακοή στο θέλημα του Θεού, με την πορεία την σωστή, την χριστοποιητική και θεωτική πορεία κατά χάριν, τότε ο Θεός, επειδή μας αγαπά, δεν μας αφήνει να χαθούμε, αλλά έρχεται και μας παιδαγωγεί. Η αγάπη του Θεού λοιπόν είναι ευλογούσα, είναι
ευδοκούσα και ευλογούσα, αλλά και παιδαγωγούσα. Η κατάλληλη έννοια των Αγίων Πατέρων, παρακαλώ. Τιμωρούσα. Αγάπη μη τιμωρούσα είναι ψεύτικη αγάπη, γκουροϊστική, βουδιστική, που μένει απαθής και αμέτωχη στα δικά μας παθήματα, στις δικές μας κακίες, στα δικά μας τα λέγαμε άθλια πράγματα και πάθη, και στον πνευματικό θάνατό μας μένει ο Κύριος απαθής. Ποια αγάπη μπορεί να είναι αυτή? Σαν την αγάπη του πατέρα και της μάνας που ξαπολάει το παιδί στους δρόμους να λυτεύσει, να κολλήσει, να κάνει χρήση ναρκωτικών, να οδηγηθεί στις φυλακές και στο κατάντημα της εξαθλιώσεως. Δεν είναι που αγαπάει έτσι ο Θεός τους ανθρώπους. Μας αγαπάει με ειλικρινή αγάπη. Και πόσο μας αγαπάει, μας το έδειξε με την κένωση, τη σάρκωση και τη σταυρική του θυσία. Γι' αυτό λοιπόν, όταν εμείς περιφρορούμε αυτήν την αγάπη, όταν εμείς δεν συσταυρούμεθα, δεν νηστεύουμε, δεν προσευχόμεθα, δεν τηρούμε τις εντολές Του, δεν απέχουμε από το κακό, αλλά μολυνόμεθα από την αμαρτία και γινόμαστε παθιασμένα θεριά, έρχεται να μας ημερέψει, όπως ο Θεός Γιονοτιμαστής, με κάποια μαστιγώματα και να μας κάνει ανθρώπους. Αυτήν την έννοια με δύο λόγια, αλλά θα πούμε πάρα πολλά. Πάρα πολλά, γιατί λυπάμαι ότι υπάρχουν ακαδημαϊκοί διδάσκαλοι που δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Και αλίμονο τι θα διδάσκουν στα σχολιά οι θεολόγοι, στα πανεπιστήμια οι πανεπιστημικοί διδάσκαλοι, όταν δεν έχουν μελετήσει το θέμα αυτό βάσει της Γραφής και των Αγίων Πατέρων. Και τελικά θέλουν να κάνουν το χατήρι σε κάποιους του δαυλού ξυπασμένους που θέλουν να καταργήσουν τον Θεόν της Παλαιάς Διαθήκης, πως είναι άλλος άγνωστος Θεός, κακός Θεός, και εμείς έχουμε τον καλό Θεό της Καινής Διαθήκης που και αυτόν τον απορρίπτουν πολλοί αντίχριστοι, και στη συνέχεια φέρουν μία διασάλευση όλου του οικοδομήματος της παραδόσεώς μας, των πηγών μας, ότι όταν καταργούν την Παλαιά Διαθήκη, καταργούν τους προφήτες, καταργούν τον Άγιον Θεόν της Παλαιάς Διαθήκης, που τότε αγαπώντας τους Εβραίους τους παιδαγώγησε επί 40 χρόνια με 1002 τιμωρίες μέσα στην έρημο. Και όταν και ο Κύριος στην Καινή Διαθήκη, ο Κύριος της αγάπης, παιδαγωγεί και είναι το χέρι του πίσω από κάθε ιστορική εξέλιξη και από κάθε γεγονός, μη μας πούν οι Άγιοι Ακαδημαϊκοί δάσκαλοι και θεολόγοι των σχολιών ότι δεν ξέρει τι του γίνεται του Θεού, πόσο νερό πέφτει εκεί, πόσο νερό πέφτει αλλού, αν εδώ γίνεται σεισμός, αν εκεί βγαίνει η Φέστιο, αν εδώ γίνεται αυτή η καταστροφή, εκεί ετοιμάζουν βόμπα οι άλλοι και κάνουν καταστροφή. Μη μας πούν ότι ο Θεός είναι έξω από αυτά τα πράγματα και δεν τον ενδιαφέρει του κόσμου η καταστροφή. Μη μας πούν ότι ο Θεός είναι πολύ μακριά, όπως τον κάνουν οι Ινδουιστές, μακριά, πολύ μακριά, και απαθής και αμέτωχος και ανέστητος, δηλαδή Θεός που περιμένει να πάμε να τον βρούμε και να τον βρίσκουμε ποτέ. Ο Θεός είναι ανάμεσά μας, στα προβλήματά μας. Ο Θεός συμπάσχει μαζί μας, γι' αυτό μας παιδαγωγεί. Εμείς όμως μας παιδαγωγεί με κάποιες τέτοιες δοκιμασίες που πηγάζουν από την αγάπη του Αγίου Θεού, που ο Θεός και όταν μας παιδαγωγεί με κάποια δύναμη, με κάποιες δοκιμασίες, είναι Θεός της αγάπης και μας βοηθεί να θεραπευτούμε από τις αρρώστιες, τις ψυχικές, τις ηθικές, τις κοινωνικές, εάν έχουμε λίγο μυαλό και λίγη λογική ανθρώπινη. Βέβαια δεν αγνοούμε τις φυσικές αιτίες και πρέπει σαν άνθρωποι να βλέπουμε και τα φυσικά αίτια. Πολλά λέγονται και γράφονται για τα δεινά που μαστίζουν τον κόσμο. Και φερυπίν τρομάξαμε πριν από 2 εβδομάδες με τις νεροποντές, τις πλημμύρες και συμφορές. Υπάρχει μια θεωρία των επιστημόνων, η οποία των φυσικών και μετεωρολόγων, που λέγει ότι το El Niño είναι το ανεξήγητο που φέρνει κλιματολογικές αλλαγές απότομες σε παγκόσμιο κλίμα, οι οποίες συνδέονται με μεγάλες καταστροφές. Δεν έχουμε κανένα λόγο να αμφισβητήσουμε τις επιστημονικές αυτές έγκυρες έρευνες και ανακαλύψεις. Μάλιστα, το El Niño, το οποίο είναι εμφανίζεται στον Νότιο Ειρηνικό. El Niño σημαίνει το μικρό βρέφος. Γιατί το λένε έτσι? Επειδή συνήθως εμφανίζεται πρώτων Χριστουγέννων.
Αλλά δυστυχώς πρόλαβε το Ελνίνιο, το Θείο Βρέφος, και μας βρήκε από τον Οκτώβρη αντί να φτάσει ο Δεκέμβρης. Βέβαια δεν έχουμε μέτρα και σταθμά στην επιστήμη. Η επιστήμη κάνει κάποιες υποθέσεις, κάποια πορίσματα που άλλοτε ισχύουν και άλλοτε καταρρύπτονται. Αυτό λοιπόν το Ελνίνιο, όπως το λένε, δημιουργεί, αλλάζει το κλίμα σε ολόκληρο τον πλανήτη, φέρει μεταβολή στην ατμοσφαιρική πίεση και στα θαλάσσια ρεύματα, στον νότιο ειρηνικό ωκεάνο, και αυτά φέρνουν κάποιες θεομηνίες διασάλευσης στο σύστημα το μετεωρολογικό, και φυσικά κάποιες θεομηνίες, καταστροφές και αντικυκλώνες, ή αλλού ζέστη ή αλλού πολύ βροχή. Βέβαια, δεχόμεθα αυτές τις απόψεις και δεν μπορούμε να τις απορρίψουμε. Όμως δεν είναι ο Θεός που ξέρει και το Ελνίνιο και αυτό το φυσικό φαινόμενο να το ρυθμίσει, να μην φέρει καταστροφές, τουλάχιστον να μην φέρει πλημμύρες εκεί που υπάρχει έλλειψη αντιπλημμυρικών έργων, ή τουλάχιστον να φυλάξει τις περιουσίες των φτωχών. Τι γίνεται εκεί? Ένα πρόβλημα το οποίο θα το λύσουμε σε άλλη εκπομπή, αγαπητοί τηλεθεατές. Δεν είναι μόνο οι πλημμύρες. Οι πλημμύρες μας τρόμαξαν, αλλά μας θορύβησαν πολύ περισσότερο κάποιες άλλες. Πλημμύρες ήρθαν, απήλθαν. Αν ξαναέρθουν, να βάλουμε μυαλό, να κάνουμε έργα υποδομής, τάχιστα, ώστε να μην θρηνήσουμε και άλλα θύματα και καταστροφές ανεπανόρθωτες. Και ακόμα πλημμύρες γίνονται. Προχθές ακούγαμε, Σάμο, Μυτιλίνη, νησιά, δεν έμεινε τίποτε όρθιο. Και λέγω, το Ελνίνιο φταίει. Πού ήταν τόσα χρόνια το Ελνίνιο? Τι φταίει λοιπόν? Άλλαξε ο κόσμος? Έφυγε ο Θεός από τον κόσμο? Δεν προνοεί για τον κόσμο? Προνοεί και με αυτά τα φυσικά γεγονότα ο Άγιος Θεός, και έχει να βγάλει κάποια συμπεράσματα τα οποία θα μας απασχολήσουν σε άλλη εκπομπή. Προνοεί γιατί μας αγαπάει. Δεν οργίζεται, το λέω και πάλι. Δεν αλλάζει διαθέσεις ο Άγιος Θεός. Δεν αλλάζει γνώμες ο Άγιος Θεός. Δεν έχει πάθει ανθρώπινο ο Άγιος Θεός. Είναι απαθής, αναμάρτητος, πανάγιος Θεός της αγάπης, αλλά και Θεός που έρχεται να μας παιδαγωγήσει με αγάπη για τι μας αγαπά, για να μας σώσει, να μας απελευθερώσει από τα πάθη μας και τις αμαρτίες μας. Συνέχεια λοιπόν πλημμύρες, καταστροφές, αλλού ηφαίστεια, αλλού άλλες θεομηνίες, και λέμε, δεν είχαμε παλαιότερα τέτοιες γενικές καταστροφές. Πλημμύρισε η Ιταλία, πλημμύρισε η Γαλλία, πλημμύρισαν οι ανατολικές χώρες, πλημμύρισε το Ισραήλ. Δεν είπαν τίποτα φυσικά στα κανάλια, για διευνοεί τους λόγους, γιατί αυτοί κυριαρχούν στα κανάλια, δυστυχώς τα περισσότερα κανάλια, και τα κατευθύνουν για να έχουν αυτοί υψηλά το ηθικό ότι η χώρα τους πάει καλά. Ενώ μάθαμε από έγκυρες πληροφορίες από το Ισραήλ ότι πλημμύρισαν και στο Τελ Αβίβ, στο αεροδρόμιο, ήταν 2 μέτρα το νερό. Δεν τα λένε αυτά. Δεν ξεχάσαν όμως να πούνε και για την Αμερική και για την Ευρώπη και για μας και για παντού και για όλο τον κόσμο, πλην από εκεί. Βέβαια, μεγά τους με χαρά τους, αφού κατορθώνουν και επιπολάζουν και πάνω και από αυτές τις θεομηνίες, ώστε να φαίνονται πως είναι αλόβητοι αυτοί. Σημεία και τέρατα λοιπόν, αγαπητοί ακροάτες, συμβαίνουν στον κόσμο τούτο. Σημεία και τέρατα. Και βλέπει κανείς και τρομάζει. Και αυτό που περισσότερο μας τρομάζει είναι τα τοξικά και τα πυρηνικά και τα άλλα απόβλητα, τα βλαπτικά, τα οποία ανακαλύπτονται θαμμένα κάτω από τα πόδια που περπατάμε, από τους αγρούς, από τα νοσοκομεία, φεύγει στο Ηράκλειο της Κρήτης. Το χώρο του νοσοκομείου, και πεθάνουν από καρκίνο, όπως λένε τα μέσα ενημερώσεως. Θεσπρωτεία, στην Καβάλα λέει τώρα, στη Λαμία, στην Πελοπόννησο, στην Αχαΐα, στη Μεσσηνία, δεν έμεινε ένας τόπος που να μην βρίσκονται συνέχεια τέτοια απόβλητα, τέτοια θαμμένα, τοξικά υλικά, τα οποία αποτελούν μεγίστην απειλή για την υγεία. Πώς λοιπόν να μην ανησυχούμε? Άρα γιατί τρώμε? Όταν δηλητηριάζονται τα νερά που περνούν από αυτά τα θαμμένα, τοξικά, χημικά, καρκινογόνα και πάσης αρρώστιας αίτια υλικά, όταν τα νερά δηλητηριάζονται, τότε
τι ποτίζουν οι γεωργοί, τι νερό πίνουμε. Επομένως, γι' αυτό βλέπουμε ότι αυξάνουν οι καρκίνοι, οι αρρώστιες, οι πατήτηδες, πατήτηδα β' λένε και τρομοκρατείται ο κόσμος. Θα πρέπει λοιπόν να δούμε αυτό το γεγονός, το οποίο δεν μας στέκει γι' αυτό ο Θεός. Σε αυτό φταίει η ανθρώπινη αυλεψία ή η εγκληματική αμέλεια ή αναισθησία. Μα δεν έβρισκαν τρόπους να εξαφανίσουν, καταστρέψουν αυτά τα περισσευούμενα και επικίνδυνα, άκρως επικίνδυνα υλικά, φυτοφάρμακα και άλλα. Δεν έβρισκαν τρόπους. Πώς δηλαδή έφτασαν στο σημείο να τα θάπτουν στους αγρούς των αγροτών και μετά να τρώνε από εκεί το χόρτα που φυτρώνει, τα πρόβατα, τα ζώα και να περνάει το νερό, να πίνουν άνθρωποι, οι αθώοι άνθρωποι, οι φτωχοί άνθρωποι να πίνουν νερό δηλητηριασμένο και να αρρωσταίνουν και να ξοδεύουν τα μονοκεφαλά τους και μετά να κατηγορούν τους γιατρούς όταν παίρνουν μικρό μισθό και για να παραστούν σε ένα συνέδριο ζητούν κάποια δικαιώματα. Εδώ οι κύριοι υπουργοί ή άλλοι οι μεγάλοι υπάλληλοι αν πάνε σε μια εκτός έδρας υπηρεσία ή παράσταση λέει, πώς θα τα πάρουν. Ένας καθηγητής πανεπιστημίου δεν έχει δικαίωμα να πάρει ένα ποσό, τότε θα ζητάνε όλοι χιλιάδες νοσηλευόμενοι τον καθηγητή πανεπιστημίου. Πού θα βρει απολογία. Λοιπόν, ανησυχούμε λοιπόν. Ανησυχούμε γιατί ακριβώς βρίσκουμε πολλούς κινδύνους όχι μόνο υπεράνω της γης, όχι μόνο από τη δηλητηρίαση της ατμόσφαιρας από τα καυσαέρια και από τα εργοστάσια, όπως πρέπει τις μεγαλοπόλες το εργοστάσιο. Περνούσαμε πέρσι και πρόπερσι από την Αρκαδία εκεί και βλέπουμε και στο Μέναλον το 1 τρίτο περίπου από τα έλατα να έχει ξεραθεί, να έχει μαραθεί ένα μέρος του από το δάσος. Όξινη βροχή λέει από το εργοστάσιο στη Μεγαλόπολη. Όξινη βροχή στη Σπρωτεία, όξινη βροχή στη Θεσσαλία, όξινη εδώ, όξινη εκεί. Και δεν φτάνουν τα καυσαέρια από τις μουτζούρες που βγάζουν τα αυτοκίνητα και κάτι ταξί με πετρέλαιο που κυκλοφορούν ή κάτι φορτηγά που μέσα σε 100 μέτρα θα βγάλουν τόση πυκνότητα μαύρου νέφους. Δεν τα προσέχουμε ούτε και αυτά. Και δεν ξέρω αν και η κάρτα καυσαερίων είναι και αυτή ένας κούφιος λόγος. Όλα αυτά λοιπόν οδηγούν στην αυτοκαταστροφή μας. Αλλά δεν φτάνει ότι έχουμε υπεράνω της γης τόσους κινδύνους από πυρηνικά, τοξικά, από όξινες βροχές και τόσα άλλα. Τώρα ξεφύτρωσαν και οι υπόγειοι θάνατοι, ο υπόγειος χάρος. Έγινε μία έρευνα από το Πανεπιστήμιο του Παρισιού, Παρίσι 6, για λογαριασμό της Παγκοσμίου Οργανώσεως Υγείας, ΠΟΗ, σε 1100 χωριά στην Βόρεια Ελλάδα και διήρκεσε 1,5 χρόνο. Τα αποτελέσματά της, όπως ακούσαμε, ήταν πολύ ανησυχητικά, γιατί ακριβώς έφεραν στην επιφάνεια ότι τα λαχανικά μας, τα αθώα μας λαχανικά, έχουν προσβληθεί από ύποπτες τέτοιες ουσίες και μάλιστα καρκινογόνες. Τοξικές έχουν υπερσυγκεντρώσεις επικινδύνων τοξικών ουσιών, υπολοιμάτων λιπασμάτων και άλλες ουσίες που έχουν θάψει. Όχι μόνο τα λιπάσματα, τα ρίχνουν με το τσουβάλι, σε ένα μαρούλι με το τσουβάλι λιπάσματα. Γιατί ανέπτυξαν την βουλημία του ανταγωνισμού στον αγρότη. Να κάνει μεγάλη, πολλή παραγωγή, όχι σε ποιότητα, πάει η νοστιμιά μας, πάνε τα ωραία μας αγκουράκια, ωραία ντοματούλες μας, τα ωραία μας μαρουλάκια. Πού είναι το ωραίο γάλα? Τρώγαμε στο χωριό μας ωραίο γάλα. Μοσκομύριζε και είχε τη γεύση, τη θαυμάσια γεύση. Και το γιαούρτι και το τυρί. Πού να βρεις τώρα? Ψεύτικα όλα. Δίνουν λοιπόν εκεί οι γεωπόνοι γιατροί κάτι χαπάκια, βρήκαν οι κουτοπόνοι οι χωριάτες, τους δίνουν κάτι χαπάκια, ταΐσουν λοιπόν τα προβατάκια και τα κατσικάκια και αντί να πιούν ένα κιλό νερό πίνουν 5 κιλά νερό και κάνουν 4 κιλά γάλα και από τα 4 κιλά γάλα το ένα μπορεί να είναι γάλα και το άλλο 3 νερό και μας πουλάνε νερό σαν ασπρισμένο νερό και ένα
αχυρώδες γάλα και αχυρώδες τύρι. Λοιπόν, πού θα πάει αυτό το κατάντημα, φυτοφάρμακα εδώ, ορμόνες εκεί, ορμόνες εκεί, ένα αγκουράκι που είναι τόσο μικρούλι το βράδυ, το βάζουν σε μέσα σε μεγάλες λεκάνες και σε βαρέλια και το πρωί είναι έτοιμο για πούλημα, έχει γίνει 20 πόντους. Και τις ορμόνες αυτές τις καταπίνουμε εμείς και δηλητηριαζόμαστε, να πονοκέφαλοι, να ανορεξίες, να κοψίματα, βάζουν το αγκούρι νοικοκυρές, το έχω πάθει κι εγώ. Το βάζουμε στο ψυγείο και μετά από δύο μέρες βλέπουμε ότι έχει σαπίσει. Ασφαλώς από την ενέργεια των τοξικών ουσιών, των ορμονών, που θέλουν να έχουν λοιπόν ταχύτατη παραγωγή, να πλουταίνουν κάποιοι, να φτιάχνουν μέγρα, να παίρνουν κότερα, αυτοκίνητα και ο φτωχός λαός να σέρνεται στα νοσοκομεία να πεθαίνει από αρρώστιες, καρκίνους και χίλιες μύριες άλλες αρρώστιες. Εμείς δεν αναφέρουμε λεπτομέρειες ποια λαχανικά είναι επικίνδυνα, δεν είμαστε θεμανάβηδες, ούτε θέλουμε να θορυβήσουμε τον λαό. Λέω, πρωτέν θα πω για πιο κάτω. Θα τα φάμε όλα εμείς. Εάν έχουμε πίστη στον Άγιον Θεό, θα μας αφήσει να πεθάνουμε. Τι θα φάμε, αέρα θα φάμε. Πού θα βρούμε λοιπόν τα γνήσια, θα μας κοροϊδέψουν. Θα μας κάνουν μαύρη αγρό, θα μας πούνε ότι αυτά είναι καθαρά από περιβολάκι και θα είναι μέσα πάνω από τα θαμμένα υλικά. Γι' αυτό, λαέ, μη φοβάσαι. Ψώνισε τα ψώνια σου, φτιάξε το φαγάκι σου. Όπως λέει και η υγειονομική υπηρεσία, φυσικά καλύτερα να τα βράζουμε παρά κυρίως να τρώμε ομά, όχι τόσο ομά, αλλά κυρίως να τα βράζουμε. Και ότι απαιτείται ότι έχουν υψηλό δίκτυο μόλυσης σε νητρικά και σε τριαζίνες, αρταζίνη και σιμαζίνη. Θα πείτε τι ενδιαφέρει εμάς την Εκκλησία, μα δεν είναι οι άνθρωποι η σκυλιά και βόδια, αλλά και αυτά βοήθεια τα θέλουμε να τρώμε το κρέας. Και τα σκυλιά τα χρειάζονται οι νοικοκυρέοι. Δεν είναι οι άνθρωποι ζώα και κτίνη να τα αφήσουμε να πεθαίνουν, ούτε να ζουν μέσα στο άγχος της φοβίας. Πεθάναμε, χαθήκαμε, δηλητηριαστήκαμε. Όσοι έχουν πίστη, ας φάνε ό,τι θέλουν και δεν παθαίνουν τίποτα. Γιατί δεν το λέει ο Χριστός. Καν θανάσιμον τυπίωσιν, ούμοι αυτούς βλάψει. Άμομοι γάρισιν. Δεν είμαστε όμως εμείς οι άμομοι. Έχουμε και μαρτύριες, έχουμε και πάθη και δεν μπορεί πάντοτε να προκαλούμε να κάνει το θαύμα το Θεό σε όλους μας. Πάντοτε, καθημερινά, σε κάθε γεύμα, να τρώμε δηλητήρια και να κάνει το θαύμα να μην πεθαίνουμε από καρκίνους, αρρώστιες, υπατήτες κτλ. Και από τόσες δηλητηριάσεις. Όμως, εγώ καθησυχάζω τους χριστιανούς και τους ανθρώπους, ας στραφούμε λοιπόν και στον Θεό. Δεν μου λέτε αγαπητοί τηλεθεατές, θα μας προστατεύσει τώρα η υγειονομική υπηρεσία, θα μας προστατεύσουν τα κανάλια που μας θορυβούν, θα μας προστατεύσουν οι γιατροί, θα μας προστατεύσουν τα φάρμακα, όλα δηλητήρια είναι. Ή θα μας προστατεύσουν τα ωραία μας, λέγαμε και είναι σωστό αυτό και στα κηρύγματά μου το λέγω. Για να ζήσουμε αρμονικά, σωστά, με μια φυσιολογική ζωή και με υγεία, πρέπει να τρώμε 75% λαχανικά, όσπρια, λαχανικά, φρούτα και 25% ό,τι άλλο. Α, τώρα λοιπόν τι να κάνουμε, το 75% αυτό αν είναι δηλητηριασμένο, μη φοβόμαστε. Ας κάνουμε την προσευχή μας στον Άγιο Θεό και οτιδήποτε τρώγουμε, φυσικά με κάποιες προφυλάξεις, με κάποια μέτρα υγιεινής, ας το σταυρώνουμε, ας κάνουμε το σταυρό μας, την προσευχή μας και ο Θεός θα μας βοηθήσει. Έπειτα τόσα χρόνια δεν υπήρχε ο κίνδυνος αυτός. Αφού τα έχουν θάψει αυτά τα δηλητηριώδη υλικά, τα έχουν θάψει από το 71-72. Τώρα θα πεθάνουμε. Τόσα χρόνια δεν πεθάναμε. Αυτό μας οδηγεί λοιπόν. Αυτά τα δεινά που συναντάμε μας οδηγούν σε μια στροφή πλέον προς τον μεγαλοδύναμο. Δεν υπάρχουν ανθρώπινες δυνατότητες. Μας λένε και μας κοροϊδεύουν. Μέτρα, μέτρα, μέτρα. Και θάπτουν, παίρνουν από όλο, θάπτουν αλλού. Όπως Φερρυππίν, οι Άγιοι Γερμανοί, οι οποίοι έφεραν ολόκληρα βαγόνια, τόνους, δεν ξέρω, 500 τόνους, έφεραν και παραπάνω, χιλιάδες τόνους τοξικά και δεν ξέρω και πυρηνικά απόβλητα στην Αλβανία σαν ανθρωπιστική βοήθεια και φυσικά αναγκάστηκαν τώρα αφού ανακάλυψαν πως δεν ήταν μέσα ανθρωπιστική βοήθεια να τα ξαναπάρουν πίσω. Και φυσικά είχαν πει και στον Γλυκόροφ, οι Βεσφαλοί,
να τους δώσει την άδεια να θάψουν πυρηνικά απόβουλοι, τα παρακαλώ, σε χώρο των Σκοπίων, για να τους πούνε ναι, μπράβο, εσύ Γλυγόροφ, είσαι καλός, δίκαιος, εσύ ο Μακεδόνας, εσύ είσαι που έχεις την ιστορία, εσύ που έχεις τον ήλιο, εσύ που έχεις τα πάντα και τον πύργο της Θεσσαλονίκης. Για να θάψουν εκείνη τα πυρηνικά τους απόβλητα. Για να εισπράττουμε εμείς τα μολυσμένα με πυρηνικά απόβλητα νερά, Θεσσαλονίκη και παντού αλλού. Και αυξάνουν οι αρρώστιες. Λοιπόν, πέστε μου λοιπόν, πού έχουν ταφεί, ψάχνουν και άκρη δεν βρίσκουν. Και να τα βρούμε έστω όλα. Εάν έχουμε φάει τόνους τέτοια λαχανικά και έχουμε δηλητηριαστεί, ποιος μας σώζει? Ή αν μας πούν τώρα ότι είναι γνήσια τρόφιμα αυτά και λαχανικά τα ωραία και είναι δηλητηριασμένα, ποιος θα μας σώσει? Μήπως η ανθρώπινη επιστήμη της ιατρικής που θέλουν, λένε, και τα φακελάκια τώρα, θέλουν και εξακριβώσεις και δεν έχουν λεφτά και δεν έχουν τούτο και δεν έχουν εκείνο. Εμβόλιο δεν μπορούν να κάνουν. Εμβόλιο δεν μπορούν να κάνουν για την χολέρα και την υπατήτιδα. Και θα μας σώσουν εμάς όλο τον ελληνικό λαό και τον κόσμο? Θα μας σώσουν οι γιατροί ή τα φάρμακα, αν δηλητηριάσαν τον κόσμο, οι ανέστητοι, οι εγκληματίες, οι φαύλοι που θάπταν αυτά τα αντικείμενα κάτω από τα πόδια μας? Να λοιπόν και μια αιτία για την οποία πρέπει να κάνουμε και μια στροφή. Δεν κάνουμε και μια στροφή στον Θεό? Να δείτε πόσο ωραία θα είμαστε ήσυχοι και ήρεμοι. Θα τρώμε το φαγάκι μας, θα κοιμόμαστε ήσυχα, θα κάνουμε τις δουλειές μας και ο Θεός θα κάνει το θαύμα Του, όπως το έκαμε και τόσες φορές και το κάνει και τώρα. Λοιπόν, και μη μου πείτε ότι δεν είναι μεγάλος κίνδυνος όταν, όπως γράφουν οι εφημερίδες, ένα γραμμάριο και μόνον από DDD ή από αντρίνη και εξαχλωρικό βενζόλιο, μπορεί ένα γραμμάριο μόνο αυτού του δηλητηρίου να καταστρέψει πάνω από 1,5 τόνο νερό. Από 2 τόνους νερού. Λοιπόν, όταν τόσους τόνους τέτοια υλικά έχουν θαμμένα παντού και μέσα σε χώρους νοσοκομείων και σε οικισμούς δίπλα, πόση δηλητηρίαση μπορεί να προέλθει, όσα και μέτρα προφυλακτικά να έχουν λάβει? Γι' αυτό όχι μόνον να σπέβδουμε σε ανθρώπινα μέτρα προστασίας, αλλά να σπέβδουμε και στην θείαν βοήθεια. Θέλουμε δεν θέλουμε, θα πούμε Παναγία βόηθα, Θεέ μου σπεύσε βοήθη μην. Δεν υπάρχει άλλου ελπίδα. Μη πεποίθατε, λέει η Γραφή, ούτε επάρχοντας, ούτε επί τους επαΐοντας, πως θα μας σώσουν και θα καθαρίσουν το έδαφος. Και φυσικά δεν είναι μόνον τα φυτοφάρμακα, τα οποία τα βρίσκουμε, παρακαλώ, και στο γάλα. Έρευνες που απέδειξαν, φέρπιν το DDD σε μεγάλη, μεγίστη περιεκτικότητα. Το εξαχλωροβενζόνιο, το εξαχλωροεξάνιο, το Lindane και το Dieldrin, όλα αυτά τα δηλητήρια στους μαστούς της θυλάζουσας μητέρας. Το μητρικό γάλα, τι θα φάει και το καημένο παιδί? Πού καταντήσαμε αυτόν τον πλανήτη της βιομηχανικής επαναστάσεως, της αποθεωποιήσεως, της τεχνολογίας, της καυχήσεως των ανθρώπων, πως βρήκαν μεγάλες εφευρέσεις που τις γυρίσαμε να σπάσουν το κεφάλι μας, να μας δηλητηριάσουν, να μας θανατώσουν και να τρώμε τον χάρο και τα φαγητά να είναι δηλητηριασμένα. Βέβαια, πολλά μας λένε και περισσότερα παρακαλούμε να λένε στα μέσα ενημερώσεως. Περισσότερα να μας λένε για τα μέτρα προστασίας προφυλάξεως, όχι να τρομοκρατούν τον κόσμο. Ότι κινδυνεύουμε και κινδυνεύουμε και κινδυνεύουμε. Το ξέρουμε ότι κινδυνεύουμε. Άλλο τίποτα να μας πούν. Πώς θα μπορέσουμε να αποκτήσουμε αυτοπεποίθηση ότι υπάρχει και πάνω από την ανθρώπινη δύναμη η Θεία Βοήθεια που πάντοτε θαυματουργεί και μας σώζει, και σε αυτόν τον ελληνικό λαό τόσα θαύματα έχει κάνει η Θεία Βοήθεια, η Θεία Ενίσχυση. Μας έδωκε τόσες νίκες έσω των λαών από τόσες καταστροφές, έγιναν εδώ σεισμοί και δεν είχαμε θύματα, αλλού σεισμοί και είχαν απειρά θύματα. Λοιπόν, να τι σημαίνει και η πίστη και η επίκληση της Θείας Βοήθειας. Και όχι μόνον αυτό.
να μας ενημερώνουν για τους κινδύνους μας, αλλά να μας περιφρουρούν με τα μέσα, έστω τα δυνατά, της ασφαλείας. Ούτε να δικαιολογούν τώρα τους ξένους που επιστρέφουν τα λαχανικά μας. Οι Γερμανοί μας επέστρεψαν φορτία με λαχανικά λόγω υψηλών συγκεντρώσεων φυτοφαρμάκων. Γιατί, κύριοι Γερμανοί, πριν από 2 μήνες δεν παίρνατε προϊόντα της γης μας? Πέρσι, πρόπερσι, παραπρόπερσι, εδώ και 20 χρόνια και 30, παίρνατε και φρούτα και λαχανικά. Τώρα, αυτή τη στιγμή δηλαδή, ξεφύτρωσαν τα δηλητήρια. Δεν υπήρχαν και πέρσι και πρόπερσι? Περισσότερα θα υπήρχαν και πέρσι και πρόπερσι. Ήταν και πιο φρέσκες οι ταφές. Πιο πολλά θα ήταν το 72-73, τότε που ανεξέλεκτα θάπταν και ζωντανούς ακόμα. Όχι μόνο τα απόβλητα αυτά και τις τοξικές αυτές ουσίες. Μας τα επέστρεψαν τώρα. Επομένως, ας προσέξει η πολιτεία. Εδώ μας ξεφυτρώνουν αυτοδυσπηρετή. Εκεί μας ξεφυτρώνουν ότι κάνουμε ανερεύνα και τώρα το λένε. Τώρα που έχουμε οικονομική κρίση. Άρα δηλαδή υπάρχει δόλος να μας καταστρέψουν και τη γεωργία, όχι μόνο την ξενοτροφία, αλλά και τη γεωργία και το έδαφος και το υπέδαφος, να μας τα χρηστέψουν και να μας αποκαπνώσουν. Λέγω λόγων. Δεν είμαι εγώ που κάνω απλώς παρά μια διαπίστωση, η οποία πρέπει να ερευνηθεί και να αντικρουστεί αυτός ο δόλος. Μη μας πουν ότι πέρσι τα λαχανικά ήταν καλά και φέτος έγιναν άσχημα. Λοιπόν, αφού και στο μητρικό γάλα υπάρχουν αυτές οι ουσίες, άρα πρέπει να λάβουμε κάποια μέτρα. Άθελά μας, λοιπόν, θέλοντας και μία, αγαπητοί τηλεθεατές, πηγαίνουμε στη γραφή, πηγαίνουμε στην Αποκάλυψη και ενθυμούμεθα αυτό που έγινε στο Τσερνομπίλ 24 Απριλίου του 86. Στο Τσερνομπίλ, λοιπόν, 24 Απριλίου του 86 έγινε ένα εκπληκτικό, τρομερό γεγονός. Έπαθε μια έκρηξη εκεί ο σταθμός ο πυρήνικος, και όπως γράφουν εφημερίδες και η εφημερίδα Monde της Γαλλίας της 16 Μαΐου του 86, απεδόθη αυτή την καταστροφή, απεδόθη η εκπλήρωση της Αποκαλύψεως. Στο κεφάλαιο, λοιπόν, της Αποκαλύψεως, κεφάλαιο 8, στίχος 11, 10 και 11. Στίχος, λοιπόν, 10 και 11. Και ο τρίτος άγγελος εσάλπισε και έπεσε εκ του ουρανού αστήρι μέγας και όμενος ως λαμπάς και έπεσε επί των τρίτων των ποταμών και επί τα σφυγάς των υδάτων, και το όνομα του αστέρος λέγεται Άψινθος, ο Άψινθος. Λοιπόν, είχαν γίνει πολλά σχόλια επικαίρως τότε και σε εφημερίδες και σε ξένα και σε εντόπια περιοδικά. Είχαν μιλήσει κάποιοι και γλωσσολόγοι και θεολόγοι, και ο Άμβωνας είχε βρει ευκαιρία να κάνει πολύ λόγο για την εκπλήρωση αυτής της προφητείας. Βέβαια, εμείς δεν λέμε ότι αποκλειστικά και μόνο είναι εκπλήρωση της προφητείας Αποκάλυψη κεφάλαιο 8 στίχος 10 και 11 μόνο στο Τσερνομπίλ. Μπορούμε να δούμε και άλλα Τσερνομπίλ. Μπορούμε να δούμε και άλλα, γιατί και πάλι νομίζω επαναλειτουργεί αυτός ο σταθμός εκεί. Βέβαια, όπως γνωρίζουμε, ήταν αυτό 2.000 μεγαλύτερη η έκκληση ενεργίας, ραδιενεργίας, από ότι ήταν στη Χειροσύμα και στο Ναγκασάκι. Και για εκεί έγινε ολόκληρος θόρυβος. Γι' αυτό δεν έγινε φυσικά άλλο θέμα, δεν μας απασχολεί αυτό. Τρομοκρατήθηκαν τότε πολλοί ότι θα έχουμε μια καταστροφή με συνέπειες για 40, 50 και πλέον χρόνια. Φυσικά τώρα έχουμε βρει και όπλα πολύ χειρότερα, όπως είναι οι ακτίνες λέιζερ που καταστρέφουν και διαλύουν και σίδερα και αεροπλάνα και τα πάντα μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου. Δεν θα κλάψουμε, λοιπόν, συνέπειες τέτοιων καταστροφών, ούτε θα ασχοληθούμε μόνο με την καταστολή αυτών των θεομηνιών και των ατυχημάτων. Βέβαια, ανάλογα ατυχήματα έγιναν και σε άλλες χώρες και στις ΗΠΑ, που καμιά φορά δεν ανακοινώνονται. Θα έπρεπε κάποτε ο κόσμος να γίνει πιο ανθρώπινος,
κόσμος που θα προσπαθεί να περασπίσει την ζωή επάνω στον πλανήτη. Εμείς σας βγάζουμε πάντοτε διδάγματα από αυτές τις καταστροφές και ας βλέπουμε ότι πράγματι, όπως λέγει και ο γλωσσολόγος Φερρυππίν ο Γιώργος Μπαμπινιώτης, ότι, τι λέγει επί λέξη, από έναν πρώτο έλεγχο διαπίστωσα με έκπληξή μου ότι πράγματι η ονομασία της πόλης Τσερνομπίλ προέρχεται από το όνομα του φυτού άψυνθος, νεοελληνικά ψιθία. Πρόκειται για το φυτό αυτό, τον άψυνθο που έχει πικρή γεύση. Τσερνομπίλ λοιπόν είναι ο άψυνθος που αναφέρει η Αποκάλυψης. Και βλέπουμε ότι πράγματι αυτό το ατύχημα έφερε κάποιες αναστατώσεις και εδώ δεν θα κρίνουμε τώρα, αυτά είχαν λεχθεί από την παλιά εποχή. Τώρα χρειάζεται να δούμε πιο ανθρώπινα, με περισσότερη ταπείνωση και λογική, ότι κινδυνεύουμε από τα ίδια μας τα έργα. Ότι η τεχνολογία και η επιστήμη δεν είναι Θεός, δεν είναι θεά η επιστήμη που την έκανε μόνο θεά. Ο άνθρωπος ούτε και αυτός είναι Θεός, γιατί κάνει λάθη. Και ειδού λοιπόν βρήκαμε τον πελά μας από τα μηχανήματα που φτιάχνουμε και κινδυνεύουμε να καταστρέψουμε τον πλανήτη. Και βλέπουμε ότι μολύνεται λοιπόν όλοι οι κτήσεις, μολύνονται τα νερά, φυσικά όπως λέγει η Αποκάλυψη, και γέννητο το τρίτον των υδάτων εισάψυνθων, δηλαδή πικράνθηκαν τα νερά, δηλητηριάστηκαν με τη ραδιενέργεια που εξελίχθη. Και πολλοί των ανθρώπων απέθαναν εκ των υδάτων ότι επικράνθησαν. Καρκίνοι, ξεφύτρωσαν, αρρώστιες περίεργες που δεν ξέρουμε από πού προέρχονται. Και δεν είναι μόνο αυτό το Τσερνομπίλ. Είναι τόσες άλλες κακές πληγές, οι οποίες μας ξαναγυρίζουν λοιπόν στην Αποκάλυψη και πρέπει να μελετάμε και την Αποκάλυψη. Ζούμε σε αποκαλυπτικές έσχατες, θα λέγαμε, χρονολογίες ή και ημέρες. Δεν ξέρουμε πότε ο Κύριος έρχεται. Εμείς δεν τρομοκρατούμε τον καημένο τον λαό. Α, έφτασε αύριο, μεθαύριο, το 95, το 96. Δεν ξέρουμε τι θα κάνει ο Κύριος. Εμείς ακριβώς λαμβάνουμε τα μέτρα μας, γιατί βλέπουμε ότι προχωρούμε ολοταχώς σε κρίση, ολοταχώς σε έσχατες ημέρες. Και έχουμε να πούμε πολλά για τα εσχατολογικά μας αυτά γεγονότα. Γιατί βλέπουμε ότι κινδυνεύουμε να κάνουμε τον πλανήτη μας ένα νεκρό πλανήτη. Και φυσικά θα αναφέρουμε σε άλλη εκπομπή από την Αποκάλυψη τις πληγές που έρχονται και από την ανθρώπινη αβελτηρία και ανοησία, αλλά τις πληγές που προέρχονται και από τα ατυχήματα, όπως τα πυρηνικά, όπως την αλόγιστη χρήση των απορρυπαντικών, των φυτοφαρμάκων, των οχετών που δεν γίνεται βιολογικός καθαρισμός και έχουν μολυνθεί οι λίμνες, ποτάμια, θάλασσες. Αλλά περί αυτού να πούμε σε άλλη εκπομπή, να αναφέρουμε παραδείγματα, τι μας λέγουν όλοι αυτοί που κάμαν σχετικές έρευνες, τι μας λέγει και ο Κουστό που μας μιλάει για το θάνατο των ωκεανών, των θαλασσών, των λιμνών, των ποταμών. Άραγε βρισκόμαστε στην εκπλήρωση της Αποκαλύψεως, που μιλάει για τις σάλπιγγες, για τις πληγές και τις φιάλες του θυμού του Θεού, όχι του άνθρωπου, του θυμώνοντος Θεού σαν άνθρωπος, αλλά του Θεού που εκφράζει με τη δική μας ανοησία και τα λάθη μας, μας παιδαγωγεί και μας οδηγεί σε μετάνοια. Αγαπητοί τηλεθεατές, ας είμαστε ψύχρεμοι και ήρεμοι, πιστοί στον Άγιον Θεό ότι θα μας σώσει εάν δείχνουμε μετάνοια, αν σηκωνόμαστε από την πλάνη, από την σαρκολατρία, από την κοιλιοδουλία, από την πλεονεξία η οποία είναι δολολατρία, από τη λατρεία του Σατανά και του Αντιχρίστου που προβάλλουν πολλά κανάλια και δεν ντρέπονται, τότε να είμαστε σίγουροι ότι ο Θεός είναι μαζί μας και κανένας κίνδυνος δεν μας απειλεί. Θα φάμε και το φαγητό μας και θα κοιμηθούμε ήσυχα. Ευχαριστώ που με παρακολούθησατε. Χαίρετε.